Καλώς ήρθατε λοιπόν στο πρώτο επεισόδιο του podcast του The Birth Center. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενες και η Κατερίνα και εγώ που ξεκινάμε αυτό το νέο εγχείρημα με σκοπό τουλάχιστον από πλευράς μου το να όχι εκπαιδεύσουμε τον κόσμο, αλλά να μοιραστούμε τη γνώση και της Κατερίνας και διάφορων ειδικών, αλλά και μαμάδων που πλέον έχουν γεννήσει ή έχουν επωφεληθεί με κάποιον άλλο τρόπο από το The Birth Center, για να συμβάλλουμε έστω και λίγο σε μια έτσι ευρύτερη αλλαγή της κουλτούρας, την οποία νομίζω ότι έχουμε μεγάλη ανάγκη. Κατερίνα, σου δίνω το λόγο. Ευχαριστώ και εγώ θα πω ότι και ποιος άλλος θα μπορούσε να ήταν ο πρώτος καλεσμένος εκτός της γυναίκας που γέννησε πρώτη στο The Birth Center, και νομίζω αυτή είναι η καλύτερη αρχή που θα μπορούσαμε να έχουμε. Και όντως ελπίζω ότι αυτό το podcast θα δώσει χώρο να ακουστούν καταστάσεις και πράγματα που στην Ελλάδα μέχρι πρότινος δεν είχαν τον χώρο που θα ήθελαν. Οπότε να καλωσορίσουμε τη Μαρίνα Νικολάου. Είναι η πρώτη γυναίκα που γέννησε στο The Birth Center και σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ σήμερα. Και για την εμπιστοσύνη που έδειξες, γιατί το να είσαι ο πρώτος δεν είναι πάντα το ευκολότερο πράγμα. Αυτό είναι αλήθεια. Καλή αρχή και σε αυτό. Νομίζω ότι έτσι το πάμε καλά με τα ποδαρικά μας, οπότε ελπίζω και αυτό εδώ το podcast να αποτελέσει έτσι ένα πολύ βασικό εργαλείο και για όλες τις γυναίκες που θέλουν να ενημερωθούν. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για όλη τη φροντίδα που είχα. Και η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που επιστρέφω εδώ έτσι γίνεται μια ανάκληση μνήμης πολύ όμορφη. Θέλω να ξέρεις πάντως ότι όταν γεννούσαμε, έτσι το λέγαμε, εκείνο το βράδυ εγώ ήμουν στην Πάρο με την οικογένειά μου και πραγματικά αισθανόμουν ότι γεννιέται ένα δικό μου παιδί. Και έλεγα στην Κατερίνα, γεννήθηκε το πρώτο μας μωρό, και το λέγαμε το πρώτο μας μωρό, γιατί ήταν κάτι που ήταν, δεν ξέρω, ενώ το δουλεύαμε τόσο καιρό, όταν ήρθε η στιγμή αυτή, ήταν σαν να είναι σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Λέω, απίστευτο, τώρα είναι συμβαίνει, πραγματικότητα, συμβαίνει, ναι. Και εγώ θα ήθελα να πω ότι μπαίνοντας στο Birth Center, ένιωσα ότι ήταν κάτι, πολύ μυσταγωγικό. Δηλαδή τα συναισθήματα και το πόσο ξεκάθαρες μου είναι οι εικόνες από εκείνο το βράδυ, νομίζω ότι θα είναι για πάντα έτσι χαραγμένα στην καρδιά μου. Και αυτή που λέει η Ριέτα, όντως θυμάμαι, που κυλούσε το κετός μες στο βράδυ και μου έλεγε, στείλε μου μήνυμα, αν με πάρει έκρηξη, στείλε μου μήνυμα, να μου πείτε τι γέννησε. Και ήταν πραγματικά, το ζούσαμε μαζί σου. Ερχόταν αυτή η ενέργεια πάντως και κάθε φορά έτσι που χρειαζόταν κάτι και μπορεί ο άντρας μου, ο Δημήτρης, να έμπαινε στο δωμάτιο ή να έβγαινε, κάθε φορά έβλεπα αυτά τα κεφάλια έτσι που περίμεναν με λαχτάρα και ένιωθα το μοίρασμα και ήταν πολύ συγκινητικό. Και ακόμα δηλαδή τώρα που μπορώ λίγο περισσότερο να τα σκεφτώ και έχω βγει από εκείνο το βράδυ, έτσι χαίρομαι πάρα πολύ. Θες να ξεκινήσουμε από την αρχή, να μας πεις πώς έμαθες για εμάς, πώς άκουσες, πώς πήρες την απόφαση να έρθεις να γεννήσεις εδώ. Αρχικά δεν ήξερα ότι υπάρχουν κέντρα σαν αυτό. Παλιά είχα ακούσει ότι έχεις τη δυνατότητα, ας πούμε, να γεννήσεις στο σπίτι και μετά υπήρχε για μένα στο κεφάλι μου το σπίτι ή το μευτήριο. Όταν λοιπόν μια πολύ φίλη μου, η Έλενα, ξεκίνησε να μου λέει, που ζει στην Αμερική, ότι θα ανοίξει αυτό το κέντρο εδώ, ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένη και επειδή τη σέβομαι και είναι ένα πρότυπο για μένα γυναίκας, κάνει hypnobirthing στην Αμερική, έχει γεννήσει μετά από καισαρική στο σπίτι μόνη της, με ΜΕΑ, οπότε είναι έτσι μια γυναίκα που εμπιστεύομαι, είναι μια γυναίκα που το έχει περάσει. Οπότε αυτή η πληροφορία από την Έλενα με έκανε να θέλω να ψάξω και να διαβάσω. Έτσι ήταν το πρώτο άκουσμα, ας πούμε, για το κέντρο. Ήσουν ήδη έγκυος? Ναι, και ήμουν και σε προχωρημένη εγκυμοσύνη. Δηλαδή πρέπει να ήμουν 4-5 μηνών. Οπότε, ποιοι θα έλεγες ότι είναι έτσι οι λόγοι, οι προσωπικοί λόγοι, πέρα της φίλης σου, που σε έκαναν να το εμπιστευτείς, αν και ήταν κάτι τόσο καινούριο που μόλις άνοιγε? Η εμπιστοσύνη δεν είχε έρθει από την πρώτη στιγμή, δηλαδή χρειάστηκα και εγώ χρόνο έτσι, να επεξεργαστώ αρχικά την εγκυμοσύνη μου, μετά τις φοβίες μου, όλο αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι η ενημέρωση, η συνεχής που είχα μπαίνοντας στο κομμάτι
της εγκυμοσύνης περισσότερο, το feedback που είχα από μητέρες με διηγήσεις, ξεκίνησα και ανακάλυψα ότι υπάρχει μευτική βία, κάτι το οποίο δεν γνώριζα ότι υπάρχει σε αυτό το βαθμό. Οπότε λίγο σαν ένα puzzle ερχόταν και κούμπονε το ένα με το άλλο, αλλά πάντα ήθελα να μην είναι τόσο ιατρικοποιημένος ο τοκετός μου. Πάντα το φανταζόμουν έτσι λίγο πιο ανθρώπινο. Οπότε κλείνοντας ένα ραντεβού για ενημέρωση εδώ, είχα λίγο τους ενδιασμούς μου, οι οποίοι εντάξει έφυγαν ερχόμενοι. Αφού γέννησες εδώ, ναι. Ερχόμενοι εδώ, μου άρεσε πάρα πολύ το ότι σας γνώριζα όλες. Ότι ερχόμουν κάπου που ήξερα τους ανθρώπους με το μικρό τους όνομα, θυμόντουσαν. Και δεν νομίζω ότι έχει να κάνει αυτό με το ότι ήμουν η πρώτη. Νομίζω ότι κάθε γυναίκα που θα έρχεται θα έχει αυτή την αντιμετώπιση. Αυτή είναι και μεγάλη διαφορά, νομίζω, αυτού Πάρα του πολύ. μοντέλου φροντίδας. Ακριβώς. Και όσο πέρναγε ο τοκετός, η εγκυμοσύνη, ξεκίνησαν οι επισκέψεις μου στο μευτήριο και στα νοσοκομεία να είναι πιο συχνές λόγω ελέγχων και εκεί ξεκίνησε το δίπολο, που η σύγκριση ήταν αυτόματα, ότι γινόταν χωρίς να το θέλω πολύ και συνέχεια η ζυγαριά έγερνε προς τα εδώ. Η αντιμετώπιση του, φαντάζομαι ότι είχες κάποιον γυναικολόγο που σε παρακολουθούσε όταν έπρεπε να πάρεις μια απόφαση και να ενημερώσεις κιόλας ότι εγώ θα πάω προς τα εκεί. Πώς ήτανε? Παρόλο που στα πάντα μ' αρέσει και τα προγραμματίζω, ήταν η μόνη φορά που το άφησα λίγο να έρθει φυσικά, γιατί και μέχρι τέλους δεν ήξερα πού θα γίνει. Οπότε δεν μπορούσα να κλείσω μια πόρτα που ήταν η δεύτερη επιλογή μου, αν δεν υπήρχε η πρώτη μου. Σίγουρα δεν ήταν πάρα πολύ υποστηρικτική η στάση και κάπου εκεί θα το αφήσω κιόλας, γιατί δεν ήθελα κι εγώ δηλαδή να το συζητήσω περισσότερο, γιατί ήξερα και το feedback που θα πάρω, γιατί υπήρχε και όφελος. Οπότε όσο κι αν ήταν η ομάδα η συγκεκριμένη υπέρ του φυσικού τοκετού, δεν ξέρω στο τέλος αν θα ήταν αυτό που είχα ανάγκη εγώ εκείνη τη στιγμή να ακούσω. Πέρα από, προφανώς, ένας γυναικολόγος, μια γυναικολόγος η οποία δεν ήταν πολύ θετική, το υπόλοιπο περιβάλλον σου, πώς ήτανε? Γιατί εγώ θα πω εδώ ότι θυμάμαι τους γονείς σου. Οι υπόλοιποι έτσι, όταν τους το είπες ότι εγώ θα πάω να γεννήσω σε αυτό το νέο birth center που υπάρχει, τι σου είπανε? Και αν αυτό που σου είπαν, συγγνώμη, σε επηρέασε κάπως? Ναι, σίγουρα. Εντάξει, όταν είναι δικοί σου άνθρωποι, φιλτράρεις τη γνώμη τους και τη λαμβάνεις έτσι υπόψη σου. Θυμάμαι τους γονείς μου να τους το λέω. Η αντίδραση την πρώτη μέρα ήταν λίγο επιφυλακτική, αλλά καταλαβαίνω ότι είχε να κάνει με την έλλειψη γνώσης και πληροφορίας. Σωστά. Όπως είχε να κάνει και με μένα αυτό. Την πρώτη, δεύτερη μέρα έπαθαν ένα σοκ, ότι Παναγία μου δεν θα υπάρχει γιατρός. Αυτό, ας πούμε, ήταν το πρώτο. Τη δεύτερη, τρίτη μέρα ήταν πολύ πιο δεκτική σε αυτό και μάλιστα στο σήμερα είναι κάτι νομίζω που περηφανεύονται πάρα πολύ. Τώρα ο Δημήτρης, επειδή είχε ζήσει και στο εξωτερικό, δεν είχε εικόνα του τι γίνεται εδώ. Όταν ξεκίνησα να του διηγούμε ιστορίες από φίλες μου, όταν ερχόντουσαν πληροφορίες για το πώς έγινε κάποια μαμά και έκρυβε πολύ πόνο και πολύ βία όλο αυτό το κομμάτι και κάπως απέφευγαν να διηγηθούν το κομμάτι του τοκετού, κάπως μπήκαμε κι εμείς σε αυτή τη φάση περισσότερο. Και στην αρχή νόμιζα ότι ο Δημήτρης δεν θα είναι τόσο θερμός. Τελικά όμως νομίζω ότι ήταν ο πιο θερμός υποστηρικτής και νομίζω ότι πια έχετε και ένα πολύτιμο βοηθό αν χρειαστείτε ποτέ εδώ για γυναίκες που μπορεί να χρειάζονται έτσι μια ενίσχυση. Νομίζω ότι ο ρόλος του μπαμπά σε αυτού του είδους τον τοκετό είναι τεράστιος. Δηλαδή δικαιωματικά θα μπορούσαν να πούνε ότι γεννήσαμε το παιδί μας, γιατί όντως τους δίνεται ο χώρος βασικά να συμμετέχουν ενεργά στον ερχομό του παιδιού τους. Και αυτό ειδικά για έναν πατέρα ο οποίος δεν το βιώνει όλο αυτό ορμονολογικά όπως το βιώνουμε εμείς. Μεγαλώνει ένας άνθρωπος μέσα μας. Είναι διαφορετικό το να συμβάλλει τόσο ενεργά στον ερχομό αυτού του παιδιού. Νομίζω ότι δίνει και μια καταπληκτική έναρξη στη σχέση τους για το μέλλον. Οπότε αυτό είναι πολύ σημαντικό που το αναφέρεις και εσύ. Μα νομίζω ότι δεν μπορεί να διαχωρίζεις τον μπαμπά από την οικογένεια και μετά να ζητάς
ο μπαμπάς να έχει ευθύνες, να κάνει δραστηριότητες. Μα πώς του έχει στερήσει την πατρότητα από day one. Και μ' άρεσε ότι αυτό στο ταξίδι της γονεϊκότητας μπήκαμε μαζί. Και νομίζω ότι αυτή η στιγμή που ήμασταν εμείς οι τρεις ακριβώς όπως θέλαμε, δεν σβήνει με τίποτα. Να σε πάω λίγο εκεί. Οπότε ξεκινάει το κετός και καταλαβαίνεις ότι αρχικά πώς το κατάλαβες ότι ξεκινάει, έτσι και πώς θυμάσαι εκείνη την ημέρα. Νομίζω λεπτό προς λεπτό, γι' αυτό τώρα το σκέφτομαι. Ήθελα να γεννήσω, είχα φτάσει σε ένα σημείο που είχα περάσει όλο τον Αύγουστο στην Αθήνα, με πολύ μεγάλη έτσι, κυλίτσα και όμορφη, και ήθελα λίγο όλο αυτό να ολοκληρωθεί, οπότε είχα και προσμονή να έρθει. Φόβο δεν ένιωθα, είναι η αλήθεια, σε εκείνη τη φάση, την πρώτη. Θυμάμαι απλά να έρχονται κάποια κύματα και να φεύγουν. Ήσουν σπίτι σου? Ήμουν σπίτι. Είχα ξεκινήσει να πίνω έτσι τον καφέ μου το πρωί και θυμάμαι να λέω στο Δημήτρη, νομίζω ότι σήμερα θα γεννήσω γιατί νιώθω λίγο ότι κάτι έρχεται και φεύγει. Και η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα ξαναπεί μέχρι τότε. Και μου λέει θα κάτσουμε εδώ παρέα και θυμάμαι ότι ερχόταν ένα κύμα, έφευγε πολύ μικρό. Και του λέω θες να ξεκινήσουμε παρέα, να γράφουμε τι ώρα μου έρχεται, να δούμε αν έχει μια ακολουθία όλο αυτό. Και τον θυμάμαι να κάνω και να είναι με τον τετράδιο και να του λέω εντάξει ας πούμε θα το δούμε σιγά σιγά. Κάπως έτσι ξεκίνησε, ερχόταν όλο ένα και περισσότερο και κάποια στιγμή θυμάμαι να καλώ στο birth center. Και πέρασαν ώρες από την ώρα που πρέπει να ήταν 12 έτσι όταν ξεκίνησε κάτι μικρό να έρχεται και το πρώτο τηλέφωνο εδώ πρέπει να έγινε γύρω στις 4-5 όπου πια ήταν ανά μισάωρο αν θυμάμαι καλά. Ήμουν σίγουρη ότι μπαίνω σε το κετό. Ωστόσο δεν είχα ενημερώσει κανέναν, γιατί ήθελα να σιγουρευτώ ότι είμαι σε αυτή τη σελίδα, να μην τους αναστατώσω δηλαδή και τσάμπα. Μετά καλέσαμε εδώ, μου είπατε ότι σιγά σιγά μπορώ να ξεκινήσω να έρχομαι μπροστά εδώ και θυμάμαι ότι από τις 5 μέχρι τις 7 ξεκίνησε να είναι πολύ πιο γρήγορα. Στο δρόμο έλεγα πω τώρα θα γεννήσω και θα πάω εκεί και άμα πονέσω υπάρχει εναλλακτική, δηλαδή προσπαθούσα και μόνη μου να μου δώσω όλες τις επιλογές και ότι ας πούμε αυτό είναι άλλη μία και ότι αν κάτι με ζορίσει υπάρχει ας πούμε και το άλλο κομμάτι. Αλλά ερχόμουν με μία αυτοπεποίθηση. Δεν ξέρω πού τη βρήκα, αλλά μου είχε δημιουργηθεί και από εδώ μία έτσι πολύ μεγάλη δύναμη ότι είναι κάτι που είναι στη φύση μας και ότι... Ναι. Ξέρεις τι, τοποθετείσαι και διαφορετικά όταν είσαι στο birth center από ότι σε ένα μευτήριο. Γιατί ακριβώς είναι κάτι το οποίο νιώθεις ότι πήγα από εσένα. Είσαι εσύ ήδη κατευθείαν πήρες το ρόλο το ότι να σε κάνεις να νιώσεις δυνατή ότι θα το καταφέρεις. Δεν είναι ότι αφέθηκες το ότι σίγουρα εμπιστεύτηκες, αλλά δεν είναι ότι αφέθηκες ότι οι υπόλοιποι θα το κάνουν για εμένα. Οπότε αυτό είναι ένα μέρος της κουλτούρας, αν θέλεις, που φέρει ο φυσικός τοκετός και της... δεν θέλω να πω ευθύνης, αλλά να είναι ένα κομμάτι και ευθύνης. Αλλά είναι και η προσέγγιση αυτή. Ότι τώρα εγώ θα πάω εκεί και είδες, θα τοποθετείς σε ενεργητικό πρόσωπο. Εγώ θα γεννήσω. Σίγουρα και νομίζω ότι αυτό που με ρώτησες πριν, ότι τι με κέρδισε στο εδώ, νομίζω ότι ήταν πρώτα η φιλοσοφία. Δηλαδή ότι δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι κάνεις κουβέντα και ένα συμβόλαιο, ας πούμε, για το πλάνο του κετού σου. Μου φαινόταν τρομερά ιδανικό. Ότι εκείνη τη στιγμή θα σκέφτομαι μόνο την οικογένειά μας που έρχεται, το μωρό μας που έρχεται. Και όχι ότι αυτός τώρα τι κάνει εκεί. Γιατί ήρθαν 10 άνθρωποι και με κοιτάνε που είμαι με τα πόδια πάνω και μήπως μου κάνουν εκείνο. Δηλαδή δεν ένιωθα ότι πρέπει να φυλάσσεσαι. Ναι. Να φυλαχτείς. Ότι έκανα focus μόνο σε αυτό που έπρεπε να κάνω. Έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω. Είχα το σεβασμό, τη φροντίδα, την αγάπη, τη γνώση, γιατί νομίζω ότι βγάζουμε λίγο το κομμάτι όταν υπάρχουν ημές, το κομμάτι της γνώσης και το πόσο στο αντικείμενό σας είναι αυτό. Φυσιολογία είναι το αντικείμενό μας. Απλά δεν έχει συνηθίσει ο κόσμος, επειδή ο ρόλος της σημαίας σε ένα μευτήριο είναι πολύ διαφορετικός από αυτόν που είναι εδώ ή στον τοκετό στο σπίτι, ας πούμε, ή ακόμα και στο μευτήριο με ανεξάρτητες μέες που έχουν κάνει τοκετούς, γιατί πια
οι άνθρωποι και οι γιατροί και οι μέες που έχουν κάνει τοκετούς είναι απειροελάχιστοι. Απίστευτο είναι. Είναι απίστευτο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή το ότι είναι κάποιος ΜΕΑ, έχει σπουδάσει μευτική, εάν δεν το έχει εξασκήσει με τον τρόπο που το εξασκούν εδώ τα κορίτσια και Με αυτονομία. με αυτονομία, δεν μπορείς να πεις ότι Μα είσαι είναι καταρτισμένος να... σαν να του στερείς την επιστημονικότητά τους. Έχουμε έρθει πολλά χρόνια για την επιστημονικότητά μας, αλλά νομίζω ότι οι νέες γενιές θα πάνε περίφημα. Εγώ θέλω να ρωτήσω τι είναι το πιο έντονο που θυμάσαι από εδώ εκείνη την ημέρα του τοκετού. Αν δηλαδή θα μπορούσα να μου ξεχωρίζεις μια στιγμή, ποια είναι αυτή. Εκτός της στιγμής που είδα το μικρό μας, που εντάξει νομίζω ότι είναι συναγώνης, θα σπάει όλα τα κοντέρ, και το πόσο γαλήνιος ήταν και ήρεμος και πώς ήξερε ακριβώς τι να κάνει εκείνος, αν δεν παρεμβαίνουμε εμείς, γιατί και εκείνος έχει να κατακτήσει πράγματα από το πρώτο λεπτό, που μου άρεσε που δεν είχε φώτα δυνατά πάνω του να τυφλώνεται, ότι ήρθε σε ένα περιβάλλον έτσι πολύ ζεστό και εκείνος, και ότι υπήρχε ο ρυθμός μας, ότι επιτρεπόταν να γίνουν όλα με το ρυθμό που εκείνος ήθελε, εγώ ήθελα, ο Δημήτρης ήθελε. Η πρώτη εικόνα νομίζω ότι που μου έρχεται από εκείνο το βράδυ είναι αυτή, αλλά επειδή είναι εκτός συναγωνισμού θα πάω στην εικόνα της ΜΕΑς, που θυμάμαι έτσι να με κοιτάει και να με εμψυχώνει πάρα πολύ. Δηλαδή ένιωθα ότι βλέπει την ψυχή μου, ας πούμε, εκείνη την ώρα και ότι ξέρει ακριβώς σε ποιο σημείο είμαι, ακριβώς τι πρέπει να ακούσω για να πάρω κουράγιο. Και σε πιστεύει πραγματικά, γιατί ναι. Οι άνθρωποι αυτοί το πιστεύουν ότι μπορείς να το κάνεις. Δεν είναι Και ότι... ψέμα, είναι... Ακριβώς. Βασικά ξέρουν ότι μπορείς. Δεν είναι μόνο ότι το πιστεύουν. Και όταν εγώ το ξέχασα ότι μπορούσα, ότι ήταν εκεί να μου το υπενθυμίσει. Ήταν τρομερή η καθοδήγηση, γιατί για να μην λέω και... Επειδή αν έκλειναν οι κάμερες θα έλεγα πολύ καλύτερα πράγματα, απλά θέλω για κάποιον που το ακούει να είναι γεωμένο. Ο ενθουσιασμός μου είναι απερίγραπτος για αυτό που έχω ζήσει εδώ. Αυτό που θυμάμαι από εκείνη τη μέρα ήταν πολύ δυνατό και επειδή δεν ήταν εύκολο καθ' όλη τη διάρκεια και είχε και πολλές δυσκολίες, είχε και κομμάτια που έλεγα ότι δεν αντέχω άλλο. Ήταν τόσο σωστή η παρέμβαση. Αυτό θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτό, γιατί αισθάνομαι ότι είναι ένα κομμάτι που αγχώνει πολλές μαμάδες. Εμένα, ας πούμε, που δεν είχα κάποια φοβία με τον τοκετό, δεν είναι ότι φοβόμουν ότι κάτι θα πάει στραβά, για κάποιο λόγο ήμουν αισιόδοξη σε αυτό το κομμάτι. Ο πόνος είναι κάτι που τον φοβόμουν, γι' αυτό και θαυμάζω τις μαμάδες όπως εσύ που έρχονται να γεννήσουν εδώ ένα παιδί χωρίς να έχουν προηγούμενη εμπειρία. Έτσι, εγώ στο δεύτερό μου ήμουν πια έτοιμη γιατί ήξερα από το πρώτο περίπου τι να περιμένω. Αλλά νομίζω ότι είναι σημαντικό να παραδεχόμαστε ότι ο τοκετός πονάει, έτσι. Σίγουρα. Τουλάχιστον ο δικός μου. Και ο δικός μου. Και ο δικός μου. Ναι. Νομίζω ότι είναι και λίγο η άγνοια. Ότι ας πούμε τη δεύτερη φορά ξέρεις που πας, ξέρεις όμως και ότι όντως πονάει. Αυτό που θυμάμαι πάντα να ρωτάω είναι σαν τι πονάει, σαν πόνος περίοδου. Δηλαδή προσπαθούσα να μάθω τώρα καταλαβαίνω ότι δεν περιγράφεται με κάτι. Και ξεχνιέται επίσης, θα πω εγώ. Αυτό μου το λέτε όλες, είναι η αλήθεια, όταν περάσει και λίγο. Ενώ αυτό που λες να πας να τον περιγράψεις. Δεν ξέρω αν θυμάσαι ακριβώς πώς μοιάζει από ένα σημείο και μετά. Ακόμα λίγο ναι, γιατί ίσως είναι πρόσφατο. 3 μήνες, σωστά. Ναι. Και πώς το διαχειρίστηκες, δηλαδή στις στιγμές αυτές που νομίζω ότι όλοι που έχουμε επιλέξει αυτό το δρόμο έχει φτάσει στη στιγμή που λες όντως ότι δεν μπορώ. Και εγώ αυτό εκτίμησα στην Κατερίνα, ότι στην προετοιμασία μου είχε πει ότι να ξέρεις ότι θα έρθει η στιγμή που θα πεις και θα το πιστεύεις ότι δεν μπορείς και μετά μου λέει θα γεννήσεις. Εκεί που θα αυτό ακριβώς. Μου λέει με το που το νιώσεις αυτό να ξέρεις ότι θα γεννήσεις. Μόνο αυτό μου λέει να θυμάσαι. Νομίζω ότι και εγώ πέρασα από αυτό. Σωστά. Ακριβώς. Θυμάμαι ότι πριν έλεγα ότι ακόμα και αν πονάει, έχει μία ημερομηνία λήξη, ότι δεν θα πονάω για πάντα, ότι κάποιες ώρες ίσως είναι πιο απαιτητικές. Προσπαθούσα να μην το ονοματίζω σαν πόνο και ότι είναι απλά μία διαδικασία που πρέπει να περάσει για να γνωρίσω το μωρό μου. Και ότι κάπως θα ανακουφιστώ, είτε λίγο με τη γιόγκα που είχα ξεκινήσει πριν, με τις μεθόδους που ήξεραν οι ΜΕΣ και μου πρόσφεραν, με το σώμα μου το ίδιο που κάπως ήξερε πώς να ανακουφίζεται. Και ξαναλέω ότι πάντα είχα στο μυαλό μου ότι
δεν με έχετε αλυσοδεμένη εδώ. Αν φοβηθώ ή αν πονέσω παραπάνω από αυτό που αντέχω και θέλω για μένα, ότι υπήρχε και η άλλη επιλογή. Απλά εμένα αυτό που με έδιωξε από το νοσοκομιακό περιβάλλον ήταν ότι η επισκληρίδιος ήταν μονόδρομος. Ενώ είναι μία επιλογή, δεν είναι η επιλογή. Οπότε ερχόμενη εδώ ήξερα ότι υπάρχει και εκείνη η επιλογή που είναι δεδομένη για τον περισσότερο κόσμο. Σου την επέβαλαν. Δηλαδή να είναι το κετό με επισκληρίδιο. Όταν πιο έντονο σαν πληροφορία ότι με επισκληρίδιο πάμε και έλεγα ότι θα προτιμούσα να δω. Γυναίκες, ναι. Που σίγουρα μπορεί να ερχόταν και ίσως αν μπορούσα να έχω πρόσβαση πολύ άμεσα, ίσως το επέλεγα. Ήθελα όμως να έχω αυτή την επιλογή, να το δοκιμάσω και εδώ. Νομίζω ότι είναι και πολύ δύσκολο αντικειμενικά σε ένα περιβάλλον με ευτηρίου, έτσι όπως είναι τουλάχιστον στην Ελλάδα, να το παλέψεις χωρίς επισκληρίδιο, γιατί είναι εκ των πραγμάτων και ο χώρος μετράει και η ελευθερία κινήσεων είναι πολύ βασική στο πώς διαχειρίζεσαι τον πόνο. Και εγώ που το έχω κάνει και η Κατερίνα που το έχει κάνει και εσύ που το έχεις κάνει, δεν θεωρώ ότι αν μας ανάγκαζε κάποιος να κάτσουμε ξαπλωμένοι σε ένα κρεβάτι θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε εις πέρας. Για μένα είμαι σίγουρη ότι δεν θα μπορούσα. Οπότε όλο αυτό σε προδιαθέτει στο να πας για και μόνο κάτι που το λες νιώθω ότι με πνίγει. Ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο, ενώ ανατομικά δεν νομίζω ότι υποστηρίζεται να τα καταφέρεις με αυτόν τον τρόπο. Οπότε, όπως και εγώ καταλαβαίνω και τις γυναίκες που πάνε επιλεκτικά για καισαρική, γιατί όταν είναι ο χώρος έτσι, ένας χώρος χειρουργείου, λες το να κάτσω σε ένα χώρο χειρουργείου 20 ώρες, γιατί να μην κάτσω 20 λεπτά, ας πούμε, να βγει το παιδί να τελειώνει. Δηλαδή και αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι, γιατί είναι έτσι στημένη η κατάσταση και μακάρι αύριο μεθαύριο, και το λέω πολύ ειλικρινά, να υπάρχουν και εντός μευτήριων τέτοιες επιλογές και να είναι αυτός ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Εμένα μου έκανε εντύπωση πάντως σε σχέση με αυτό που λες ότι δεν υπήρχε και ενημέρωση, ένα πλάνο το κετού στο νοσοκομείο. Δηλαδή, εγώ είχα πάρα πολλά ερωτηματικά, γιατί ωραία, μου σπάνε τα νερά, πονάω, περνάνε εβδομάδες μου, για κάποιο λόγο έρχομαι να γεννήσω. Δεν είχα το αφήγημα. Ότι ποια είναι η διαδικασία, δηλαδή κάτι που μου αφορούσε τόσο άμεσα, δεν ήξερα με ποια σειρά θα πάει. Δεν την ξέρουν ούτε αυτή τη σειρά, γιατί δεν κάνουν φυσικούς τοκετούς, κάνουν τοκετό με παρέμβαση, οι οποίοι, δηλαδή η διαδικασία δική τους είναι φαρμακευτική. Οπότε τη φυσιολογική δεν μπορούν να την περιγράψουν, γιατί δεν την έχουν, χωρίς πλάκα δεν την έχουν δει οι περισσότεροι από τους ανθρώπους εκεί μέσα. Εμένα η πολύ καλή μου φίλη και η δεύτερη μέα που ήταν μαζί μου εκείνη την ημέρα, έχει κάνει χιλιάδες τοκετούς και μου είπε ότι ήμουνα η πρώτη που έχει κάνει μαζί φυσικό τοκετό. Σε χιλιάδες τοκετούς. Δεν το έχουν δει αυτοί οι άνθρωποι, οπότε δεν μπορούν ούτε να το ξέρουν, ούτε να σε ενημερώσουν εσένα, ούτε να σε προετοιμάσουν για κάτι που αντικειμενικά ούτε το έχουν δει, ούτε έχουν ιδιαίτερο σκοπό, νομίζω, να το προάγουν. Και ίσως ότι επειδή έχουν συνηθίσει το νοσοκομιακό περιβάλλον και δεν θέλω να ακούγομαι ότι υπάρχει μια αιμονή κατά αυτού, που δεν στηρίζω κομμάτια που αφορούν την ιατρική, αρκεί να συντρέχουν και λόγοι ιατρικοί. Όταν κάτι έρχεται φυσικά, νομίζω ότι έχει και νόημα να το αφήσει να εξελίσσεται. Όταν λοιπόν ξεκίνησα να έχω ερωτήσεις και να τις εκφράζω, μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση ότι δεν υπήρχα πουθενά εγώ σε αυτό. Δηλαδή, θα είσαι εκεί. Και έλεγα, μα δεν θα μπορώ να σηκώθω να πάω τουαλέτα, ας πούμε. Γιατί να πας? Υπάρχει ουροκαθετήρας. Γιατί να έχω κλείσμα? Γιατί πολλά κομμάτια και ιατρικές και νοσηλευτικές πράξεις ήταν προσχεδιασμένες. για κάτι που εγώ γενικά από την αρχή δεν θεωρούσα την εγκυμοσύνη μου αρρώστια. Δηλαδή, σίγουρα χρειάζεται μια φροντίδα και χρειάζεται να προσέχεις κάποια πράγματα πολύ περισσότερο από όταν δεν είσαι έγκυος, αλλά συνεχίζει και ρέει όλο. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι θα μπω σε χειρουργείο από μόνη μου. Και νομίζω ότι και κάτι σημαντικό είναι ότι λέμε για τον πόνο της γέννας, αλλά σίγουρα δεν ακούγεται και ο πόνος της καισαρικής μετά, η αποκατάσταση, που φαντάζομαι ότι πολύ δύσκολη. Ναι, επίπονο. Ναι, Ψυχολογικά το να μην μπορείς να κρατήσεις πολύ άνετα το μωρό σου, γιατί μπορεί να έχεις κάποια τομή. Και ξαναλέω, δεν συζητάω για τις περιπτώσεις που είναι μονόδρομος και πρέπει για την υγεία, ας πούμε, της μαμάς και του παιδιού.
Νομίζω κανένας μας εδώ δεν είναι σε αυτή την προσέγγιση, τη φιλοσοφία ότι και σε αρκές που δεν πρέπει να γίνουν δεν θα γίνουν. Νομίζω μιλάμε για όλο το υπόλοιπο κομμάτι και τις παρεμβάσεις που γίνονται είτε χωρίς ενημέρωση, είτε χωρίς να πρέπει. Ή γίνονται προσχεδιασμένα χωρίς να ερωτηθούμε για τίποτα. Νομίζω ότι εκεί είναι η συζήτηση. Δεν αμφισβητεί κανένας το υπόλοιπο κομμάτι. Την αναγκαιότητα της ιατρικής παρέμβασης δεν το συζητάμε. Γιατί... Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω έτσι, τι σου δίδαξε εσένα σαν Μαρίνα αυτή η εμπειρία της γέννησης? Όπως λένε, το παράσιμό μου. Για πες. Μου άρεσε που ερχόμενη εδώ έτσι είχα και αυτή την αντιμετώπιση ότι δεν ήμουνα μόνο έγκυος, ήμουνα γυναίκα, ήμουνα μέλουσα μαμά, ήμουνα λεχόνα, δηλαδή όλοι αυτοί οι τομείς μου ενισχύθηκαν πολύ εδώ. Οπότε όταν ήρθε αυτό και ξεκίνησε και ο περίγυρος να χαίρεται πολύ με αυτό, η εμπειρία που μου δίδαξε ήταν ότι έκανα πολύ καλά και άκουσα το ένστικτό μου και το σώμα μου και αυτό τέλος πάντων που ξέρει η φύση να κάνει και που δεν μου το στέρισε τελικά κανείς. Και αν μιλούσες σε μια μαμά που το σκέφτεται, τι πιστεύεις ότι θα ήθελες να της πεις? Ότι νομίζω ότι η ενημέρωση θα τη βοηθήσει πολύ, ακόμα και αν ξεκινήσεις να σκέφτεσαι ότι ο τοκετός μου θέλω να είναι έτσι, μπορεί αυτό που θα γίνει στην πραγματικότητα να απέχει πάρα πολύ από αυτό που έχεις φαντασιωθεί. Όμως είναι ωραίο να ξέρεις τις εναλλακτικές, οπότε θα έλεγα να κάνει μια βόλτα από εδώ, να κάνει μια βόλτα από ένα μευτήριο, να κάνει μια έρευνα για το πώς γεννάμε στο σπίτι, να γυρίσει αυτή τη δύναμη λίγο σε εκείνη και ότι είναι κάτι που την αφορά. Και ότι μπορεί να το επιλέξει. Και ότι αν τελικά δεν βγει, ότι πάλι θα έχει πάρει ένα πολύ σημαντικό εργαλείο για εκείνη. Δηλαδή, εγώ έλεγα ότι αν δεν έρθει εδώ, έχω μάθει, ας πούμε, ανάσες. Έχω πάει 5 μήνες γιόγκα που μπορεί να μην πήγαινα ποτέ. Ότι κάτι παίρνεις από την όλη διαδικασία, ότι σε κάνει σοφότερο, σίγουρα. Μαρίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Εγώ ευχαριστώ για το χρόνο σου, για την εμπιστοσύνη σου, για το ποδαρικό που είναι πολύ σημαντικό και το πιστεύω και για τη θετική σου έτσι ενέργεια και άβρα. Εγώ ευχαριστώ για όλα. Νομίζω ότι ακούγεται έτσι λίγο γραφικό, αλλά ήταν τεράστια η φροντίδα. Και επειδή ερχόμενοι εδώ πάντα όλοι κοιτάμε το νεογνώ και πέφτει πολύ βάρος εκεί, κάπως λίγο μπαίνουμε σε δεύτερη μοίρα εμείς. Εγώ ένιωσα ότι αυτή τη μάσκα, ας πούμε, όταν πέφτει το αεροπλάνο που σου λέει ότι εσύ πρέπει να βάλεις πρώτος μάσκα για να φροντίσεις το παιδί σου μετά, αυτό το ένιωσα εδώ, ότι έπρεπε να μπορώ εγώ να σταθώ για να τον φροντίσω και γι' αυτό θα είμαι πάντα ευγνώμων. Πάντα μια καλά φροντισμένη μαμά μπορεί να φροντίσει το μωρό της.